Τους τάπωσα λίγο, αλλά έπρεπε. Αυτά τα λόγια υπόθηκαν πίσω από τις κάμερες. Τα ψιθύρισε μια γυναίκα που έπαιζε τη θλιμμένη χήρα στην τηλεόραση. Για τη Δήμητρα Βούλγαρη, η δολοφονία του συζύγου της ήταν απλά ένα παιχνίδι εντυπώσεων. Κοίταξε το συγγενή της και ρώτησε: «Είσαι ικανοποιημένος με την απόδοσή μου?» Εκείνο το βράδυ το θέατρο τελείωσε. Η αλήθεια γράφτηκε στη δικογραφία και ο δρόμος για τα ισόβια άνοιξε. Έμαθες ότι βρέθηκε δολοφονημένος, πυροβολημένος, στο σπίτι του Τάκη. Το έμαθα στο κέντρο υγείας. Το έμαθες εκεί. Από εκεί και ύστερα, εγώ τον Τάκη τον είδα ξανά την Τρίτη. Συναντηθήκαμε στον Ναύπλιο που τον είχα πάρει από αυτόφορο. Και από εκείνη τη στιγμή δεν τον είχα ξαναδεί. Δεν είχα ρωτήσει πώς τον βρήκες, τι έγινε, γιατί έγινε. Γιατί δεν τα ρώτησες αυτά? Γιατί πρώτον δεν είχαμε τηλέφωνα. Και δεύτερον, προσπαθούσα να κρατήσω μία απόσταση για να μην δώσω πιο πολλά λόγια. Τροφή στα σχόλια. Ναι, αλλά από την άλλη όμως τα μάθες λεπτομέρειες από έναν βασικό μάρτυρα και φίλο σας. Το ξέρω, αλλά δεν βρέθηκε το πτώμα του. Δεν ήμουν σε αυτή τη στιγμή, εκείνη τη στιγμή, στη ψυχολογία να μπω και σε αυτό το επίπεδο επικοινωνίας. Ήταν αδιανόητο. Αυτά τα αδιανόητα λόγια έρχονται από τη Δήμητρα Βούλγαρη στα πλαίσια του ρεπορτάζ «Φως στο τούνελ». Απομονώσαμε ένα από τα πολλά ηχητικά αποσπάσματα που θα ακούσετε στην πορεία του βίντεο για να σας δείξουμε το μεγάλο ταλέντο υποκριτικής της συζύγου του καπετάνιου. Αν σας αρέσουν τα βίντεό μας, κάντε εγγραφή και like. Δεκέμβριος στην κοιλάδα Αργολίδας. Στην αυλή ενός σπιτιού που ανήκει στον καλύτερο φίλο του θύματος, το σκηνικό είναι μακάβριο. Ένας άντρας κοίταται νεκρός πάνω στο παγωμένο τσιμέντο, μέσα σε μια λίμνη από πηχτό σκούρο αίμα. Είναι ο Θανάσης Λάμπρου, ένας 42χρονος καπετάνιος, ένας άνθρωπος της θάλασσας, σκληραγωγημένος, που όμως βρήκε το τέλος του στη στεριά, με τον πιο βίαιο τρόπο. Είδα το Θανάση πεσμένο μπρούνικα, με το περίστροφο σχεδόν μέσα στην παλάμη του. Χτυπούσε στα δάχτυλά του. Ήταν ντυμένος. Φορούσε μια φανέλα άσπρη και τα ρούχα του υπήρχε μια ζακέτα και μια μπλούζα που ήταν δίπλα του. Η σκηνή του εγκλήματος κρύβει ένα παράδοξο που θα μπερδέψει τις αρχές για μήνες. Το σώμα του καπετάνιου φέρει 2 τραύματα από σφαίρες. Το ένα είναι στην κοιλιακή χώρα και το άλλο, το μοιραίο, στο κεφάλι. Δίπλα στο άψυχο χέρι του βρίσκεται ένα περίστροφο, ένα όπλο που ανήκει στον φίλο του και ιδιοκτήτη του σπιτιού. Οι πρώτοι αστυνομικοί που φτάνουν στο σημείο κοιτάζουν το όπλο και το σώμα. Η πρώτη του σκέψη, όσο παράλογη κι αν ακούγεται, είναι η αυτοκτονία. Πήγα κοντά του, μίλησα, τον ρώτησα τι έκανε, γιατί φαντάστηκα ότι το έκανε μόνος του, από την εικόνα δηλαδή που αντίκρισα. Δεν ήταν στη θέση να μου απαντήσει, είχε μια βαριά ανάσα μόνο. Ήταν η μηχανή εκεί, τι ακριβώς είδες εσύ? Όταν μπήκα είδα το μηχανάκι, ήταν εκεί που τα αφήνει πάντα, με τα κλειδιά πάνω και δεν είδα κάποια άλλη κίνηση περίεργη. Η λογική όμως αρνείται να δεχτεί αυτό το σενάριο. Οι έμπειροι ιατροδικαστές ξέρουν ότι οι νεκροί δεν κρύβουν τα μυστικά τους για πάντα. Ένας άνθρωπος που δέχεται μια σφαίρα στα σπλάχνα πέφτει σε κατάσταση σοκ. Η πιθανότητα να κρατήσει το όπλο σταθερό και να πυροβολήσει ξανά είναι σχεδόν μηδενική. Παρόλα αυτά, η έρευνα στο Ναύπλιο μοιάζει να κολλάει στη λάσπη της γραφειοκρατίας και της επαρχιακής απειρίας. Οι εβδομάδες γίνονται μήνες. Τα τηλέφωνα δεν χτυπούν, οι ύποπτοι δεν μιλούν και η σκόνη κάθεται πάνω στο φάκελο της υπόθεσης. Το χωριό βυθίζεται ξανά στη σιωπή του, μια σιωπή που μοιάζει με συνενοχή.
Κανείς δεν είδε, κανείς δεν άκουσε, κανείς δεν ξέρει ποιος σημάδεψε το καπετάνιο εκείνο το μοιραίο απόγευμα. Ιούνιος του 2015. Έχουν περάσει 6 μήνες από τη δολοφονία και η υπόθεση κινδυνεύει να μπει στο αρχείο. Τότε η Δήμητρα Βούλγαρη αναγκάζεται να πάρει μια απόφαση. Θα ταξιδέψει στην Αθήνα. Θα μπει στο στούντιο της εκπομπής «Φως στο τούνελ». Παρασκευή 5 Ιουνίου 2015. Η ώρα είναι 11 το βράδυ. Οι προβολείς του πλατό ανάβουν και η κάμερα εστιάζει στο πρόσωπο της χήρας. Η εικόνα της είναι προσεκτικά σχεδιασμένη για να προκαλέσει τον ήκτο. Είναι ντυμένη στα μαύρα, από την κορυφή ως τα νύχια. Στο λαιμό της δεν φοράει κάποιο κόσμημα, φοράει μια αλυσίδα που γράφει πάνω το όνομα του νεκρού συζύγου της. Κάθε φορά που κινείται, το μέταλλο της ταυτότητας χτυπάει στο στήθος της. Είναι ένα μακάβριο αξεσουάρ. Η Βούλγαρη μιλάει με σιγανή, τρεμάμενη φωνή. Κοιτάζει την παρουσιάστρια, Αγγελική Νικολούλη, στα μάτια. Δηλώνει ότι είναι μια απλή γυναίκα από την επαρχία, μια μάνα που έμεινε μόνη. Ισχυρίζεται ότι κάποιοι κρύβουν την αλήθεια στην κοιλάδα. Ζητάει δικαιοσύνη για το θανάσι της. Όμως πίσω από τα δάκρυα, η κάμερα καταγράφει κάτι ανησυχητικό. Τα μάτια της είναι στεγνά. Η ψυχραιμία της είναι υπερφυσική για μια γυναίκα που έχασε τον άντρα της. Δεν υπάρχει αυθορμητισμός στις κινήσεις της. Κάθε της λέξη μοιάζει μελετημένη, σαν να διαβάζει ένα αόρατο σενάριο. Το τηλεοπτικό κοινό την πιστεύει. Οι αρχές όμως αρχίζουν να υποψιάζονται ότι αυτή η γυναίκα δεν ψάχνει τον δολοφόνο. Προσπαθεί να μάθει τι ξέρει η αστυνομία για εκείνη. Για να καταλάβετε το μέγεθος της υποκρισίας, πρέπει να επιστρέψουμε στον τόπο του εγκλήματος. Στο ίδιο σπίτι όπου ζούσε με το καπετάνιο. Εκεί έδωσε μια αποκλειστική συνέντευξη. Δείτε πώς περιγράφει το μοιραίο απόγευμα. Δείτε πώς χτίζει το ρόλο της αθώας συζύγου. Κάθε μέρα ο Θανάσης, όπως γνωστό, πήγε στη δουλειά του. Τη συγκεκριμένη όμως μέρα ήταν λίγο κρυωμένος και δεν μπόρεσε να πάει. Γι' αυτό κάποια στιγμή τηλεφώνησε σε ένα φίλο του και του είπε ότι μην περάσετε με πάρεις γιατί δεν νιώθω πολύ καλά, θα μείνω και σήμερα και θα έρθω. Θα έρθει την επόμενη. Είχε άδεια από ό,τι ξέρω. Είχε άδεια μια εβδομάδα. Είχε άδεια μια εβδομάδα. Τελειώνει την Κυριακή, την προηγούμενη. Ακριβώς, ναι. Και τη Δευτέρα θα δούλευε κανονικά. Τη Δευτέρα που έγινε ό,τι έγινε. Τη Δευτέρα που έγινε αυτό που έγινε. Στις 8 η ώρα εγώ πήγα το παιδάκι μου στο σχολείο και επέστρεψα κανονικά. Μου είχε φτιάξει καφέ, είπε με καφέ, γελάσαμε, συζητήσαμε. Από τις 4 μέχρι τις 11 εγώ έπρεπε να φύγω από το σπίτι γιατί είχα κάποιες δουλειές στο τρανήρι. Να ετοιμαστώ, ντύθηκα, περίπου 11 παρά με 11 έφυγα από το σπίτι. Αφού πρώτα το ρώτησα αν θα πει έξω το σπίτι, αν χρειαζόταν κάποια χρήματα, αν έπρεπε να πάρω τα κλειδιά μου για να έρθω εγώ μετά για να μπω στο σπίτι, μου λέει όχι, δεν πρόκειται να πάω από μετά, απλά μην αργήσεις. Να φάμε μία η ώρα. Δεν ρωτήσω, μου κατευθύνθηκα σε μία καυτέρια, σε μία φίλη, να πάω ένα καφέ και να πάω να κάνω τις δουλειές μου. Εδώ στην Κοιλάδα. Εδώ στην Κοιλάδα όλα αυτά. Δεν πήγε στο κρανίδι όπως είπες δηλαδή. Όχι, δεν πήγα τρανίδι να πάρω τον καφέ. Τον καφέ τον ήπια, τον πήρα στην Κοιλάδα. Καθυστέρησα, επειδή εκεί ήταν η αδελφή μου και μία άλλη γνωστή. Έμεινα στην καφετέρια από τις 11 μέχρι τις 12 η ώρα. Ήμουν στην καφετέρια και ήπια εκεί τον καφέ μου αντί να τον πάρω πακέτο. Ωραία. Αυτή η καφετέρια είναι προς τα πού, δηλαδή από εδώ που είμαστε προς τα πού. Είναι στην παραλία κάτω. Δηλαδή θέλω να πάω με το μηχανάκι 5 λεπτά με το αυτοκίνητο. Και σπάρει το αυτοκίνητο δηλαδή. Θα πάω το αυτοκίνητο αυτή την ώρα, ναι. Έβρεχε. Επειδή έβρεχε και επειδή θα πήγαινα κρανίδι εγώ. Δεν κυκλοφορώ με το μηχανάκι εκτός Κοιλάδος. 12 και 10 ήμουνα στο βενζινάδι και έβαλα βενζίνα γιατί βλέπετε την απόδειξη το απόκομμα της βενζίνας που έβαλαν. Λες τώρα για στον δρόμο. Στον δρόμο από την Ελλάδα για κρανίδι. Τα λόγια της κρύβουν στοιχεία που η αστυνομία έκανε μήνες να δει. Πήγα στα Κούρη να παραλάβω κάποια δέματα που έπρεπε να τάρω και επέστρεψα περίπου στις 1 με 1 και 4 το σπίτι. Εδώ. Ακριβώς. Έχω τα κλειδιά ότι είναι έξω στην πόρτα.
Γενικότερα τα κλειδιά μας αφήναμε έξω στην πόρτα γιατί είμαστε μέσα. Οπότε για να μην κλειδωθούμε, επειδή εγώ πάντα ξεχνούσα και κλειδώνουν πάρα πολλές φορές, τα είχαμε αφήσει έτσι. Το λέω γιατί μου είπες ότι συνήθως τα κλειδιά δεν τα αφήναμε. Φοβόμασταν, γίνονται πολλά. Τα αφήναμε Ο όταν. Θανάσης ήταν πολύ προσεκτικός. Ναι, γενικά δεν τα αφήναμε όταν λείπαμε το σπίτι. Όταν λείπατε. Βέβαια. Ο Θανάσης έλειπε το σπίτι αυτή τη μέρα. Ναι, σύμφωνοι, ναι. Αυτό που μου κίνησε στην περιέργεια. Τα κλειδιά ήταν έξω το σπίτι και ο Θανάσης δεν ήταν σπίτι. Πόρτα κλειδωμένη, ξεκλειδωμένη. Ξεφύγανε. Μπαίνω μέσα, ανοίγω, φωνάζω μία φορά, δύο φορές Θανάση, τίποτα. Προφανώς λέω θα έχει πάει να δει το σκυλί να ταΐσει στον κήπο. Κατεβαίνω πάλι κάτω, ούτε ήταν κάτω. Πήγε στον κήπο λοιπόν. Ναι, κοίταξα, το φώναξα 2-3 φορές. Ο Θανάσης δεν απάντησε γιατί απλά δεν ήταν σπίτι. Φώναξε Θανάση, δεν θα σε άκουγε αν ήταν στο σκύλο. Μπορεί, ναι, και μπορεί όχι. Φαντάστηκα ότι θα είναι λίγο καλύτερα και πήγε να δει τον μπαμπά του, ένα φίλο του, μία βόλτα να πάρει λίγο αέρα. Πήρε τηλέφωνο δηλαδή στους πεθερούς σου να δεις αν είναι εκεί. Δεν πήρα καθόλου τηλέφωνο. Δεν ανησύχησα όμως. Δεν πήγε το μυαλό μου καθόλου στο κακό. Πολύ απλά. Είδες ότι το μηχανάκι λείπει. Δεν το είχα πάρει χαμπάρι ότι το μηχανάκι είναι ό,τι έλειπε. Το μηχανάκι το κατάλαβα όταν έφυγα από το σπίτι για να πάω στη μαμά μου να πάω το φαγητό. Την μέρα εκείνη ο καιρός δεν ήταν καλός. Ήταν άδειος, ναι. Κατά διαστήματα κατρακωδός. Ήταν κρυωμένος ο Θανάσης. Είσαι τελειωμένος, ναι. Ο λόγος που δεν πήρες τηλέφωνο να δεις το κινητό του που πήγε, ξέρω εγώ, δεν ήταν κρυωμένος. Γενικότερα δεν ήταν και πάρα πολύ κρυωμένος, αλλά γενικότερα είχα μάθει να μην τον ενοχλώ λόγω της δουλειάς του. Δεν τον έπαιρνα συνέχεια τηλέφωνο, να μην τον ενοχλώ. Κάθισα στο σπίτι από τις 1:15 μέχρι τις περίπου 1,5-10 λεπτά, 1 τέταρτο, εκεί περίπου, και έφυγα από εδώ με το αυτοκίνητό μου να πάω να πάρω το φαγητό από τη μαμά μου. Πήρα το φαγητό από τη μαμά μου και πήγα στο σχολείο να παραλάβω την κόρη μου γιατί τελείωνε 2 η ώρα. Όλα αυτά εδώ στην Κοιλάδα, έτσι. Εδώ στην Κοιλάδα όλα. Ήρθαμε κατευθείαν στο σπίτι. Έστω στο τραπέζι, έβαλα το φαγητό να φάμε. Στις 2:05 που εγώ έπρεπε να φάω γρήγορα. Δεν είχε έρθει. Δεν είστε έρθει. Ο άνθρωπος δεν ήταν στη ζωή. Στις 2:05 Το κάλεσες στην ώρα εκείνη που ήρθα τη Όχι, δεν τον κάλεσα. Αφού φάγαμε, άφησα την κόρη μου να τρώει και εγώ τη Λωσίλια πάω ότι θα έχουν έρθει τα παιδάκια και πρέπει να σημειώσω πάθημα. Στις 2:05 όμως τον πήρα τηλέφωνο. Το τηλέφωνο ήταν προκοπημένο. 2:05. Ναι. Πριν ξεκινήσει το μάθημα. Ήξερε το μάθημα, γιατί το μάθημα το ξεκίνησα το 2:04. Λέω εντάξει, πάλι το μυαλό μου δεν πήρε πονηρό. Λέω επειδή μπορεί να τη τελειώσει η μπαταρία, μπορεί. Ναι, αλλά ήταν όλες και μία ώρα να φάτε. Ναι. Και μάλιστα ήταν εκείνες που σου έλεγε μην αργήσουμε. Άλλωστε για σκέτα δεν επέστρεψα από το καφέ, δεν γύρισα σπίτι, γιατί θα μου έδινε παράπονο ότι τώρα με παστρανήθηκε να τρώμε νωρίς. Ήρθα τα παιδάκια, ξεκίνησα μια χαρά τα μαθήματά μου, με χαρά, με γέλιο. Στις 10:25 όμως το ξενοκέδιλε. Κάτι δεν μου πήγαινε καλά. Είσαι καθηγήτρια αγγλικών, τα μαθήματα τα κάνεις εδώ στο σπίτι σε ένα χώρο κάτω. Ναι. Το διάβολο κλειστό. Βγήκα έξω το μάθημα να δω τι συμβαίνει στον δρόμο. Δεν είδα τίποτα. Εκεί άρχισα λίγο και να φοβάμαι, να έρχονται στο μυαλό μου κάποιες σκέψεις. Λέω γιατί άρχισε. Λες να έχει αρρωστήσει και να έχει πέσει και να χτυπήσει με την χαλάκι, αλλά όχι να έχει γίνει κάτι άλλο. Στις 3:25 το ξαναπέρασε. Το τηλέφωνο πάλι κλειστό. Το έκλεινε ο Θανάσης. Όχι. Ποτέ. Μόνο το βράδυ. Ήταν τακτικός στο να προσέχει αν έμεινε μπαταρία. Ήταν φιάλτης του. Το τηλέφωνο του ήταν το τσαντάκι του και το τηλέφωνο του το είχε πάντα μαζί του. Άρα φρόντιζε να έχει πάντα μπαταρία του. Πάντα. Αυτό δεν σε έκανε να ανησυχήσεις από την πρώτη φορά που του πες μπαταρία, την πρώτη, δεύτερη. Στις 2:25 που πήρα τηλέφωνο, τότε άρχισα να ανησυχώ. Εγώ συνέχισα το μάθημα γιατί είχα και 2 παιδιά και έπρεπε να είμαι ψύχρεμη και έλεγα ότι θα έρθει. Μπορεί να έχει μπλέξει με ένα φίλο του, γιατί έχει ξανακάνει αυτό, να έχει μπλέξει, να το έχει φωνάξει κάποιο σε μια καφετέρια, να έχει μπλέξει, να έχει αισθανθεί καλύτερα και να έχει καφίσει. Ή να έχει πάει στους γονείς του να δει που λες ότι ο πατέρας. Ναι, αλλά στους γονείς δεν πήγαινε τέτοιες ώρες. Στις 3:15 με πήγε το τηλέφωνο και μου είπε ότι ο Θανάσης μου λέει: Πού είσαι, λέω: Κάνω μάθημα. Καλά, μου λέει ο Θανάσης. Λέω: Ο Θανάσης, λέω, μου κόλλησε το μυαλό, λέω: Πού είναι ο Θανάσης, μου λέω: Φύγε, μου λέει, είναι στο κέντρο υγείας. Έχει πυροβοληθεί, τον έχουν πυροβολήσει, κάτι έχει συμβεί. Λέω στα παιδάκια: Παιδιά, συγγνώμη, αλλά κάτι είχε συμβεί στο Θανάση. Κλείστε την πόρτα του φροντιστηρίου εσείς. Να πάτε προσεκτικά στα σπίτια σας και θα σας φέρω το τηλέφωνο. Πότε θα κάνουμε το μάθημα, θα το κάνουμε μετά το μάθημα, τους είπα. Πήρα την κόρη μου που διάβαζε και της είπα: Πάμε στο κέντρο υγείας γιατί ο παπάς είναι τραυματισμένος. Ναι.
Η αδελφή σου πώς το έμαθε? Το έμαθα από τη μαμά μου. Ποιος την ειδοποίησε? Τη μαμά μου την ειδοποίησε μια γειτόνισσα. Φύγα περίπου στις 9 η ώρα από εκεί και ήρθαμε σπίτι να πάρουμε το κινητό του Θανάση, γιατί δεν το βίβαινε μαζί του, το είχε σπίτι αφημένο. Μέσα στο τσαντάκι. Όχι, ήταν έξω από το τσαντάκι. Έξω. Ναι, απάνω στην πολυθρόνα και το δώσαμε στον αστυνομικό. Με έφερε ο αστυνομικός πίσω, το δώσαμε, το πήρε, ξαναεπέστρεψα εγώ στην αστυνομία. Το τσαντάκι στο σπίτι μέσα δεν το είδες που το πήρε πάντα μαζί, ώστε να σου κάτι λείπει όταν μπήκε? Όχι, ήταν μια. Η ζακέτα που φορούσε κάθε απόγευμα που πήγαινε στο φίλο του ήταν εκεί που την είχε αφήσει. Το τσαντάκι ήταν περασμένο στην πολυθρόνα, από πάνω ήταν η ζακέτα και το κινητό ήταν μόνο στην πολυθρόνα. Εγώ στο χώρο που μπήκα δεν φαινότανε. Ακούγεται ότι τους έχουν βρει τους δράστες, ότι θα τους πιάσουνε, ότι γνωρίζουνε, ότι περιμένουν κάποια λοιπά στοιχεία, κάποια DNA. Τα DNA εμένα μου τα πήραν από την Τρίτη, το DNA. Την επόμενη μέρα. Την επόμενη μέρα βέβαια, και μετά από μία εβδομάδα μου πήραν τα δακτυλικά αποτυπώματα και τα κινητά μου. Έμαθες ότι βρέθηκε δολοφονημένος, πυροβολημένος, στο σπίτι του Τάκη. Το έμαθα στο κέντρο υγείας. Το έμαθες εκεί. Από εκεί και ύστερα, εγώ τον Τάκη τον είδα ξανά την Τρίτη. Συναντηθήκαμε στον Άφλιο που τον είχα πάρει από αυτόφορο. Και από εκείνη τη στιγμή δεν τον είχα ξαναδεί. Δεν είχα ρωτήσει πώς τον βρήκες, τι έγινε, γιατί έγινε. Γιατί δεν τα ρώτησες αυτά? Γιατί πρώτον δεν είχαμε τηλέφωνα. Και δεύτερον, προσπαθούσα να κρατήσω μία απόσταση για να μην δώσω πιο πολλά λόγια. Τροφή στα σχολεία. Ναι, αλλά από την άλλη όμως τα μάθες λεπτομέρειες από έναν βασικό μάρτυρα και φίλο σας. Το ξέρω, αλλά δεν βρέθηκε το πτώμα του. Δεν ήμουν σε αυτή τη στιγμή, εκείνη τη στιγμή, στη ψυχολογία, να μπω και σε αυτό το επίπεδο επικοινωνίας. Ήταν αδιανόητο. Παρασκευή 19 Ιουνίου 2015. 2 εβδομάδες αργότερα. Είναι η τελευταία εκπομπή της τηλεοπτικής σεζόν. Η Δήμητρα Βούλγαρη επιστρέφει στο στούντιο, αλλά αυτή τη φορά η μάσκα της ραγίζει. Το σενάριο αλλάζει. Η θλιμμένη χήρα εξαφανίζεται. Στη θέση της εμφανίζεται μια γυναίκα επιθετική, γεμάτη θράσος. Καθισμένη στις ίδιες καρέκλες, στρέφει τα πυρά της εναντίον των αστυνομικών αρχών του ναυπλίου. Τους κατηγορεί ανοιχτά για ανικανότητα και ερασιτεχνισμό. Υποστηρίζει ότι η τοπική αστυνομία κάνει λάθος έρευνες και ζητάει με επιμονή να αναλάβουν την υπόθεση οι έμπειροι αξιωματικοί από το Τμήμα Ανθρωποκτονιών της Αθήνας. Είναι μια κίνηση αντιπερισπασμού. Πιστεύει ότι αν η υπόθεση αλλάξει χέρια, θα κερδίσει πολύτιμο χρόνο. Τότε όμως η Αγγελική Νικολούλη αλλάζει στρατηγική. Η παρουσιάστρια έχει στα χέρια της νέες πληροφορίες από το ρεπορτάζ. Κοιτάζει την Βούλγαρη και της κάνει μια ερώτηση που αλλάζει τη ροή της βραδιάς. Τη ρωτάει για τα προσωπικά αντικείμενα του καπετάνιου. Πώς είναι δυνατόν, ενώ ο Θανάσης Λάμπρου βρέθηκε νεκρός σε μια ξένη αυλή, το προσωπικό του τσαντάκι και το κινητό του τηλέφωνο να βρίσκονται κρυμμένα μέσα στο δικό του σπίτι. Σε εκείνο το δευτερόλεπτο ο χρόνος παγώνει. Η οπτική αλλαγή στη Βούλγαρη είναι σοκαριστική για τους τηλεθεατές. Τα μάτια της οργώνουν το πάτωμα. Το σώμα της μαζεύεται. Το στόμα της ανοίγει, αλλά δεν βγαίνει ήχος. Η γυναίκα που πριν από λίγο φώναζε με αυτοπεποίθηση, τώρα αρχίζει να τραυλίζει. Χάνει τη ροή του λόγου της. Προσπαθεί να ψελίσει μια δικαιολογία, αλλά οι λέξεις μπερδεύονται μεταξύ τους. Είναι η στιγμή που η ενοχή της γίνεται ορατή σε εκατομμύρια τηλεθεατές. Ο κλειός έχει σφίξει κατά πολύ. Αυτές οι φωνές στην τηλεφωνική γραμμή δεν ακολουθούν το σενάριο της χήρας. Δεν τη λυπούνται. Αντίθετα, αποκαλύπτουν στο τηλεοπτικό κοινό μια εντελώς διαφορετική πραγματικότητα για τη ζωή του ζευγαριού. Η πιο κρίσιμη στιγμή έρχεται όταν στην εκπομπή παρεμβαίνει ο στενός φίλος του καπετάνιου. Ο άνθρωπος στην αυλή του οποίου βρέθηκε νεκρός ο Θανάσης Λάμπρου.
Σε εκείνα τα δευτερόλεπτα, η οπτική αλλαγή στη Δήμητρα Βούλγαρη είναι σοκαριστική. Το ύφος της αλλάζει απότομα. Η θλίψη δίνει τη θέση της σε ένα βουβό πανικό. Το βλέμμα της γίνεται σκληρό και τα μάτια της καρφώνονται στην οθόνη. Ξέρει ότι ο άνθρωπος αυτός γνωρίζει την αλήθεια για τα κλειδιά και το σπίτι. Και ίσως για το τι έχει συμβεί. Η Δήμητρα Βούλγαρη δεν μπορεί πλέον να αρθρώσει λέξη. Το τράβηγμά της είναι ανεξέλεγκτο. Η Αγγελική Νικολούλη βλέπει αυτή την πλήρη ζωντανή κατάρρευση. Καταλαβαίνει ότι η αλήθεια έχει βγει στην επιφάνεια. Για να εκτονώσει την ένταση, ζητάει εσπεσμένα διάλειμμα για διαφημίσεις. Μαζί με τις διαφημίσεις της εκπομπής, τελειώνει και το πρώτο μέρος της ιστορίας μας. Στο δεύτερο και τελευταίο βίντεο, θα περάσουμε πίσω από τις κάμερες εκείνου του διαλύματος, θα ακούσουμε τον απόλυτο κινησμό της μαύρης χήρας και θα αναλύσουμε τις ηχητικές μαρτυρίες των φίλων που την παγίδευσαν. Θα δούμε τα σκοτεινά μυστήρια της αυλής, τα πεταμένα ρούχα, το μαχαίρι και τα κλειδιά πάνω στη μίζα που δείχνουν έναν πιθανό συνεργό που κυκλοφορεί ακόμα ελεύθερος.